Στη σύγχρονη κοινωνία τα σκούτερ έχουν την τιμητική τους. Κάποτε ήταν τα off-road, κάποτε ήταν τα στριτάδικα, τώρα είναι τα σκούτερ. Γιατί τα μεγάλα κοινωνικά σύνολα, οι μεγάλες πόλεις δηλαδή και τα περίχωρά τους θέλουν έναν ιδανικό τρόπο μετακίνησης. Και αυτός φυσικά είναι το σκούτερ. Διότι το σκούτερ προσφέρει χώρους για να κουβαλήσεις πράγματα, έχει καλή κάλυψη από τον αέρα, από τα νερά του δρόμου και το καθεξής. Μια ιδανική κατηγορία σκούτερ είναι τα 125 κυβικά, τα οποία μπορεί να οδηγηθούν από σχεδόν όλους όσους έχουν δίπλωμα. Αυτούς που έχουν τις μηχανές φυσιολογικά, αλλά και αυτούς που έχουν αυτοκινήτου, επειδή με μια μεταποίηση αυτού μπορούν να οδηγήσουν μέχρι 125 κυβικά. Ταυτοχρόνως, επειδή το εύρος είναι κυρίως μέσα στην πόλη της κίνησης και λίγο έξω από αυτήν, οι μικρές ρόδες βοηθάνε πάρα πολύ στην ευελιξία του οχήματος. Πολλοί θα πούνε ότι είναι επικίνδυνες και λοιπά σε μια λακκούβα και το καθεξής. Αυτό είναι προφανές. Οποιαδήποτε λακκούβα στο δρόμο δεν πρέπει να υπάρχει και είναι επικίνδυνη για οποιοδήποτε μηχανάκι με οποιαδήποτε ρόδα. Ένα παραπάνω μάλιστα, όταν η ρόδα είναι μικρή θα μας χτυπήσει στη μέση, δηλαδή θα φάμε μεγάλο κραδασμό. Αλλά από την άλλη, αυτά που έχουν μικρές ρόδες μας προσφέρουν μεγάλη ευελιξία. Γι' αυτό κάποτε και οι Βέσπες κάνανε καριέρα. Και όλα τα αντίστοιχα σκούτερ με πολύ μικρές ρόδες, πολύ μικρότερες από αυτές, 10 ιντσών και 12. Έτσι λοιπόν θα μιλήσουμε σε αυτό το βίντεο, θα δούμε ουσιαστικά 3 μηχανάκια από την ίδια εταιρεία, τα οποία ουσιαστικά μοιράζονται το ίδιο μοτέρ, αν και το ένα δεν έχει τη γεννήτρια που μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε κάτι της παραπάνω, και θεωρούνται αγορές από πολύ χαμηλού budget μέχρι μια αγορά value of money. 3 λοιπόν ίδια μηχανάκια εντός εισαγωγικών από την QJ Motor, όλα με μικρές ρόδες, αλλά για διαφορετικό κοινό το καθένα. Αυτό είναι το Alpha TAF R 125 της QJ, που αποτελεί μια χαμηλού κόστους επιλογή στα σκούτερ τα οποία είναι adventure. Λοιπόν, το μηχανάκι είναι άρτια εξοπλισμένο, ειδικά για την κατηγορία του και την τιμή του, τι να λέμε. Αυτή εδώ πέρα η μπαγκαζιέρα είναι στάνταρ με το μηχανάκι, αλουμινένια, πολύ όμορφη, κλειδώνει, στάνταρ της QJ, χωράει μέσα τουλάχιστον ένα κράνος, έχει χειρολαβές για το συνεπιβάτη, έχει αμορτισέρ πίσω με φιαλίτσες, έχει τιούμπλες ακτινωτή ζάντα με χωμάτινο λάστιχο, είναι πεταλουδίτσα το τιμόνι για να πηγαίνει μπρος πίσω, το fairing μετακινείται, εδώ πέρα έχει τα έτσι του και κάνει αυτή την κίνηση, έχει ντουλαπάκι εδώ πέρα, το οποίο έχει μέσα φορτιστές, και έχει και ντουλαπάκι εδώ πέρα για μικροπράγματα. Φυσικά είναι keyless, είναι start-stop, έχει γεννήτρια, δηλαδή η οποία γεννήτρια βοηθάει και στο μοτέρ, δηλαδή στις επιδόσεις, γι' αυτό είναι και λίγο υβριδικό, το γράφει άλλωστε πάνω hybrid. Έχει χώρο κάτω από τη σέλα, ικανό να χωρέσει ένα κράνος ή κάποια πράγματα. Το πατωματάκι του είναι παρκές, μονό stand, διπλό stand, μουράτο ανάποδο πυρούνι μπροστά, αν και είναι τυπικό πυρούνι σκούτερ, δηλαδή δεν φτάνει μέχρι εδώ πάνω, είναι μικρό το πυρούνι, και γενικά αποτελεί μια πολύ όμορφη, θεωρώ ότι είναι ένα πολύ όμορφο μηχανάκι, μια πολύ όμορφη επιλογή στο χώρο των adventure scooters. Επίσης έχει και την απλή του την έκδοση, η οποία είναι με αλουμινιένιους τροχούς,
φτωχούς, είναι λίγο πιο φτηνό και είναι και αυτό στο στυλάκι το ωραίο. Λοιπόν, είναι ένα μηχανάκι το οποίο προφανέστατα είναι στις επιλογές αρκετών. MITI X 125. Ένα μηχανάκι το οποίο έχει τον τυπικό κινητήρα της Κουτζέι στα 125 κυβικά, ο οποίος είναι υβριδικός. Τι εννοούμε λέγοντας υβριδικός? Εννοούμε ότι η γεννήτρια που βοηθάει στο start-stop, γιατί το μηχανάκι είναι φυσικά κύλες και start-stop, του δίνει κάτι της, ένα bonus δηλαδή υποδύναμης, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο όταν το μηχανάκι θα ζοριστεί σε κάποια στιγμή. Τα άλογα του σαν ατμοσφαιρικός κινητήρας είναι 15. Και αυτό το μισό ένα άλογο που δίνει παραπάνω για λίγα μέτρα η γεννήτρια είναι πάρα πολύ χρήσιμο σε μία ανηφόρα ή κάπου που το έχει το μηχανάκι ανάγκη. Φυσικά είναι ένα υδρόψυχτο μηχανάκι, το ψυγείο του είναι εδώ κάτω και η πλήρωση καυσίμου γίνεται από εδώ. Το μηχανάκι φρενάρει με δισκοφρενάκι μπροστά και δισκοφρενάκι πίσω, το οποίο πίσω έχει εδώ πέρα και το χειροφρενάκι του. Δηλαδή το πιέζουμε και είναι και σαν χειροφρενάκι. Πολύ χρήσιμο εργαλείο. Φυσικά έχει ABS και το μηχανάκι είναι πάρα πολύ γλυκό στο φρενάρισμά του και δεν θα φοβήσει κανέναν αναβάτη στην κατηγορία αυτή. Ο χώρος κάτω από τη σέλα είναι επαρκής, έχει και μπαγκαζιέρα, έχει και έτοιμη θέση για το box και στον εξοπλισμό του περιλαμβάνει και ένα φεριγκάκι το οποίο διώχνει καλά τον αέρα. Έχει εδώ πέρα τα ντουλαπάκια του, έτσι, από εδώ και από εδώ. Μπορούμε να βάλουμε αρκετά πράγματα, ναι, μπαίνουν αρκετά πράγματα. Εδώ έχει και USB φορτιστή. Και έχουμε τιμόνι με καβαλέτο. Το πυρούνι δεν είναι ως πάνω, είναι τυπικό πυρούνι για σκούτερ, αλλά έχουμε καβαλέτο. Δηλαδή το τιμόνι μπορεί να πάει έτσι και μπορεί να αλλάχθεί με ένα άλλο τιμόνι της αρεσκίας σας. Η οθόνη του είναι μια οθόνη TFT μικρή, σχετικά ευανάγνωστη, δεν είναι και η καλύτερη του κόσμου, αλλά είναι ευανάγνωστη και έχει αρκετές ενδείξεις σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο μηχανάκι. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο κινείται στην πόλη πάρα πολύ άνετα, έχει αρκετό χώρο για να καθίσουν δύο άνθρωποι απάνω, άνετα, έχει τα χερούλια του, αυτά εδώ από μέσα είναι χερούλια και έτσι μπορεί πάρα πολύ χρηστικά να χρησιμοποιηθεί για μεταφορές εντός της πόλης και λίγο παραέξω για κανένα μπανάκι. Δηλαδή, μπορώ να πάω το παιδί μου στο σχολείο εδώ, μπορώ να πάω και έναν μεγαλύτερο άνθρωπο κάπου, τη σύζυγό μου ή οτιδήποτε άλλο. Γενικότερα είναι ένα μηχανάκι πάρα πολύ χρηστικό και θα βολέψει και ως design τους ανθρώπους που είναι με βασικά γούστα, δηλαδή λίγο μεγαλύτεροι στην ηλικία και θέλουν να μεταφέρονται κυρίως μέσα στην πόλη. Άλλωστε 125 κυβικά που δεν σε πάνε και πολύ παραέξω, καλή κάλυψη, δεν βρέχεσαι, ομορφούλικο, μια χαρά. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι ένα σκούτερ με μικρές ρόδες και πάτωμα.
Είναι δηλαδή μια συγκεκριμένη κατηγορία και θα έλεγα ότι είναι μάλλον η κατηγορία που κινείται εντός πόλης. Η μικρή ρόδα τα κάνει πολύ ευέλικτα και το πάτωμα προφανώς μπορεί να φορτώσει πολλά πράγματα. Είτε επαγγελματικά να βάλεις κάτι εκεί, είτε να βάλεις την βαλιτσούλα με το σκύλο ή τη γάτα σου, και φυσικά γι' αυτό το λόγο υπάρχει και έτερος εξοπλισμός σε αυτό το μηχανάκι. Υπάρχει εδώ πέρα γάντζος, υπάρχει κάτω από εδώ πέρα χώρος κάτω από τη σέλα, ο οποίος όμως δεν χωράει full face κράνος, χωράει μικρά κράνια, αν και είναι μεγάλος ο χώρος, είναι, ας το πούμε, κάπως ρηχός. Ένα jet κράνος το παίρνει. Από εδώ γίνεται ο ανεφοδιασμός καυσίμου. Υπάρχουν χερούλια και χώρος για να βάλετε το box όπως έχει τοποθετηθεί εδώ πέρα. Έχει διπλό stand, μονό stand. Εδώ πέρα είναι το USB του. Έχει start-stop σύστημα στον κινητήρα. Ένα μικρό φεριγκάκι που προφανώς για να σας προστατεύσει χρειάζεται κάτι μεγαλύτερο. Και έχει και μία LCD ωραία οφονούλα. Άρα είναι πολύ καλά εξοπλισμένο για μέσα στην πόλη. Την πέδησή του την αναλαμβάνουν δύο δισκόφρενα, τα οποία έχουν ABS, είσαστε δηλαδή και ασφαλείς, και φυσικά οι επιδόσεις δεν τρομάζουν όπως και σε όλα τα 125, αν και θα έλεγα ότι είναι αρκετά ζωντανό και πολύ εύκολα βλέπει τα 80 χιλιόμετρα για ανά πάσα στιγμή ώρα κίνηση με αυτά. Λοιπόν, βέβαια η εμβέλεια του μικρή. Δεδομένα χωράει δύο άτομα. Δηλαδή, μπορεί να καθίσετε το παιδί σας να το πάτε στο σχολείο, μπορείτε να καθίσετε τη σύζυγο ή αντίθετα να τον πάτε στη δουλειά. Θα κινηθεί δηλαδή σε κάθε επίπεδο πάρα πολύ άνετα μέσα στην πόλη. Ο κινητήρας, μια και αναφερθήκαμε σε αυτόν, είναι 125 κυβικά υδρόψυχτος. Έχει την παραγωγή 15 αλόγων στις 8.750 στροφές, που είναι πάρα πολλά για την κατηγορία. Έχει 12 NM στις 8.250 στροφές. Δεν καίει πολλά πράγματα. Το μηχανάκι είναι λίγα κυβικά, τι να κάψει. Είναι 2,2 η επίσημη τιμή που δίνει η QJ Motor όσο φοράει την κατανάλωση, λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Το τεπωζιτάκι του είναι 6,5 λίτρα σχεδόν και το βάρος του με όλα τα υγρά είναι 130 κιλά. Άρα αυτό το μηχανάκι ενδείκνυται και για κάποιον φοιτητή, κάποιον μαθητή που κινείται εντός πόλης και μόνο, αλλά και για κάποιον μεγαλύτερο, αλλά πάντα συζητάμε για κίνηση μέσα στην πόλη. Όσο αφορά τώρα τον ανταγωνισμό του, είναι παραπάνω δυνατός ο κινητήρας από τα πιο πολλά της κατηγορίας, αν και η κατηγορία είναι ιδιαίτερα δύσκολη. Ευτυχώς που είναι με πάτωμα, γιατί άμα ήταν χωρίς πάτωμα θα μπαινε με πάρα πολύ δύσκολα σκούτερ απέναντι. Λοιπόν, είναι μια καλή επιλογή, είναι ευπαρουσίαστο και δόξα τω Θεώ το βλέπω μια χαρά. Να δω και τα λαστιχάκια του, μαλακά και τα λαστιχάκια του, δεν θέλουν άλλαγμα, super duper. Αυτά λοιπόν ήταν τα 125 με μικρή ρόδα για την QJ Motor. Τι κάνει για ποιον? Τα είπαμε και λίγο πολύ, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση. Αυτό εδώ πέρα, μια και το έχουμε μπροστά μας, είναι το πιο χλιδάτο, ας το πούμε, το πιο elegant από τα τρία. Έχει αρκετά πλεονεκτήματα, με βασικό του ότι μπορεί να κουβαλήσει δύο άτομα μέσα στην πόλη και μπορεί να προστατευτεί καλά κάποιος πάνω σε αυτό. Δεν είναι extreme το design του, είναι καλή τεχνολογία του, start-stop, keyless, και έχει και το υβριδικό, τη γεννήτρια για να του δίνει κάτι της. Είναι ασφαλές μηχανάκι και σίγουρα είναι ένα μηχανάκι για κάποιον που είναι μεγαλύτερο σε ηλικία. Δηλαδή για κάποιον ιδιοκτήτη αυτοκινήτου που με το δίπλωμα το ίδιο οδηγάει και αυτό το μηχανάκι. Για κάποιον που είναι στην ηλικία μου και έχει μηχανή μεγάλη και οδηγάει και αυτό. Είναι τελικά ένα μηχανάκι το οποίο δεν είναι ακραίο σε design και βοηθάει τις μεγαλύτερες ηλικίες. Επίσης υπάρχει και το άλλο, το οποίο είναι με πάτωμα. Δεν υπάρχει δηλαδή όλο αυτό το πράγμα, είναι πάτωμα, το οποίο ξεκάθαρα το πάτωμα και από μόνο του μας κάνει σαφές ότι το μηχανάκι είναι για επαγγελματικό. Φορτώνεται μπροστά, φορτώνεται πίσω και κάνει για κάποιον που θέλει ένα πολύ low budget μηχανάκι ή για κάποιον ο οποίος θέλει το μηχανάκι για να μεταφέρει πράγματα επαγγελματικά για τη δουλειά του. Γιατί έχει κάποια δουλειά και πρέπει να μεταφέρει κάποια πράγματα τα οποία χωράνε σε ένα μηχανάκι. Δεν θέλουν δηλαδή φόρτηγο για να τα πάει από το σημείο Α στο σημείο Β. Και στο τέλος έχουμε και το Alpha TAFAR 125, το οποίο είναι ένα μηχανάκι ξεκάθαρα για νέους. Φυσικά μπορεί και κάποιος που
που περνάει κάποιους χωματόδρομους καθημερινά να το χρησιμοποιήσει και να το πάρει και να βολευτεί. Αλλά από εκεί και πέρα, είτε στην έκδοση με την αλουμινένια ζάντα, είτε με την έκδοση την πανέμορφη με τις ακτίνες, είναι ένα μηχανάκι για νέους. Να το πάρει ένας έφηβος, να το πάρει μια κοπέλα, να το πάρει ένας φοιτητής, να κάνει τις εκδρομές του, να το πλένει και να του αρέσει που το βλέπει. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι ξεκάθαρα για πιο νεαρούς, αν όχι στην ηλικία, τουλάχιστον στην ψυχή. Έχουν προχωρήσει πάρα πολύ τα σκούτερ. Φανταστείτε ότι κάποτε κάθε εταιρεία είχε, ξέρω εγώ, ένα 125 σκούτερ, ένα 50. Βασικά ήταν το 50 και το 125 ήταν ίδια με τον ίδιο κινητήρα. Τώρα πια βλέπετε ότι μόνο η QJ έχει 3 σκούτερ, ουσιαστικά δεν είναι 3, είναι 4, με τον υβριδικό κινητήρα ή χωρίς αυτόν. Βασικά τον ίδιο κινητήρα χωρίς το generator, το start-stop δηλαδή. Και γενικότερα έχουν αλλάξει πολύ οι καιροί. Κάποτε είχαμε πολλούς χωματόδρομους, ήταν της μόδας τα on-off. Τώρα έχουμε άγριες πόλεις, τεράστιες πόλεις, παντού σπίτια, είναι της μόδας τα σκούτερ. Αυτό είναι καλό, γιατί δείχνει ότι η μοτοσικλέτα κυλάει μαζί με την κοινωνία. Δηλαδή εκεί πάει η κοινωνία, εκεί πάει και η μοτοσικλέτα. Δεν είναι ένα είδος κολλημένο νεκρό. Εκεί πάει η κοινωνία, εκεί πάει και η μοτοσικλέτα. Γεωργία μου. Από εκεί. Ναι, φύγαμε. Όχι, αυτό είναι πίσω, αυτό είναι μπροστά. Πίσω. Εντάξει. Γεωργία, το κλείσαμε. Το κλείσαμε. Έχεις αμφιβολίες? Όχι. Λοιπόν, κάντε κανένα σχόλιο, κάντε κανένα like, μοιραστείτε το. Άμα θέλετε, γραφτείτε και στο κανάλι. Ούτως ή άλλως, για τα πανηγύρια είμαστε. Άμα αισθάνετε και εσείς κάπως έτσι, να κάνουμε παρέα. Μην λοιπόν, σας φιλώ. ότι είμαστε πολύ σοβαροί. Και για να μην ξεχνιόμαστε, μπορεί να μην είμαστε και πολύ σοβαροί, αλλά είμαστε το αρχαιότερο vlog στην Ελλάδα. Yes. Κοντεύουμε να πιάσουμε 30 χρόνια στο ίντερνετ. Ακριβώς.